Καλησπέρα, συγχαρητήρια για το βραβείο σας. Έχετε ένα ρόλο χαλαρωτικό, θα έλεγα, στον κόσμο. Δεν είναι τυχαίο που σας βραβεύσανε γι' αυτό. Θέλω να μου πείτε πόσο εύκολο είναι να μεταδίδεις τη χαλαρότητα σε μια δύσκολη καθημερινότητα που έχουμε όλοι μας. Με πολύ αγάπη, με πολύ προσπάθεια. Το Galaxy Massage είναι ένας πετυχημένος χώρος, γιατί δίνουμε ψυχή, τίποτα παραπάνω. Όταν δίνεις και κάνεις κάτι με την ψυχή σου, η επιτυχία είναι δεδομένη. Τι είναι αυτό το διαφορετικό που σας έκανε να ξεχωρίσετε? Η ενσυναίσθηση και η φροντίδα προς τον συνάνθρωπό μας. Αφογκραζόμαστε τις ανάγκες του. Μιλάμε και εξετάζουμε ακριβώς την ανάγκη του. Εστιάζουμε σε αυτήν και την αντιμετωπίζουμε. Σπουδαίο, γιατί η καθημερινότητα, όπως είπαμε και πιο πριν, είναι δύσκολη, οπότε όλοι χρειαζόμαστε κάποια στιγμή ένα μικρό διάλειμμα αναψυχής για τον εαυτό μας και όχι αναψυχής διασκέδασης, αλλά απόλαυσης ενός χρόνου ποιοτικού για μας. Επιβάλλεται, είναι θέμα υγείας. Μην ξεχνάμε ότι ένα καλό μασάζ εστιάζει σε ψυχή, σώμα και μυαλό. Τα χρειαζόμαστε όλα για να είμαστε σωστοί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.